Πάμε στον κύριο Σπύρο Πλακούδα, καθηγητή Εθνικής Ασφάλειας στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Καλημέρα κύριε Πλακούδα. Καλημέρα κύριε Σαχίνη. Ωραίος κόσμος, Έτσι δεν ήταν πάντοτε. Έτσι δεν ήταν σε τέποια παράκρουση διαρκείας, κύριε Πλακούδα, με συγχωρείτε. Όχι, παλαιότερα ήταν χειρότερα. Παλαιότερα δεν υπήρχαν καν οι συνθήκες για τη μη διάδοση και χρήση των πυρηνικών όπλων, ναι, και ούτω καθεξής. Οι διεθνείς συνθήκες Γενέβης για τους αμάχους και τους αιχμαλώτους πολέμου. Εντάξει. Και τώρα που υπάρχουν, κύριε Πλακούδα, με συγχωρείτε. Ο ένας λέει θα τα ρίξω. Αν χρειαστεί θα τα ρίξω. Οι άλλοι λένε δεν θα τα ρίξει, αλλά κάνουμε και μια άσκηση για πυρηνικά. Καταλάβατε. Θα χρησιμοποιήσω έναν όρο του τζόγου. Μπλόφα, όπως το πόκερ. Μάλιστα. Ποιος μπλοφάρει στο κεφάλι μας, μην κάτσει μόνο. Δεν χρησιμοποιήθηκαν τα πυρηνικά όπλα ακόμα και στην κρίση των πυράβλων της Κούβας και σε μια άλλη, όχι τόσο γνωστή κρίση, κατά τη διάρκεια της άσκησης του ΝΑΤΟ Able Archer το 1983. Άρα δεν συνέβη τότε, δεν θα συμβεί τώρα. Γιατί ακόμα και σε μια κρίση, όπως αυτή την κρίση των πυράβλων της Κούβας, υπάρχει το λεγόμενο escalation ladder, δηλαδή η σκάλα της κλιμάκωσης. Δεν οδηγήσε δηλαδή κατευθείαν στη χρήση των πυρηνικών όπλων, ακόμα και κατά την πτώση της αποτροπής. Ακόμα σε αυτή τη σκάλα της κλιμάκωσης ομιλούμε ακόμα στο πρώτο στάδιο. Λοιπόν, το επόμενο θέμα που θέλω να σας ρωτήσω είναι αν έχετε σχηματίσει εικόνα τι ακριβώς συνέβη χθες, διότι το Ανατολού μας έκανε πάνω από, χωρίς πλάκα, πάνω από 50 tweet για τη μεγάλη επιτυχία της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής, αφού στην Αμερικανική Γερουσία δεν πέρασαν οι τροπολογίες Μενέντες που υποχρέωναν την Τουρκία, αν ποτέ προμηθευτεί είτε αναβαθμισμένα ανταλλακτικά για αναβάθμιση είτε νέα F-16, να μην απειλεί την Ελλάδα για να μην πετάει πάνω από το χώρο της. Η αλήθεια είναι, κύριε Πλακούδα, ότι είπε μία αλήθεια ο Ερντογάν και φαίνεται ότι και η συνάντηση του Συμβούλου Ασφαλείας με τον Γκαλίν είχε κάποια βάση. Δηλαδή, τι είχε πει ο Μπάιντεν, έλεγε ο Ερντογάν, μου υποσχέθηκε θα κάνει ό,τι μπορεί για να τα περάσει. Εδώ χθες στη Γερουσία οι Ρεπουμπλικάνοι, οι υπεύθυνοι των επιτροπών, γιατί άκουσα κάποιους αν ήταν ο Τραμπ, οι Ρεπουμπλικάνοι μαζί με την κυβέρνηση των Δημοκρατικών του Μπάιντεν απέρριψαν τις τροπολογίες Μενέντες. Αλλά είναι αυτό και τέλος τα πήραν. Πρέπει να σημειωθεί εδώ ότι δεν απέρριψαν μόνο οι δύο τροπολογίες του γερουσιαστή Μενέντες, αλλά και περίπου περίπου 800 κάτι. Δηλαδή από τις 910 υποσυζήτηση τροπολογίες, μόνο οι 75 εξετάστησαν και ενεκρίτησαν. Τώρα, παρά τις θριαμβολογίες των τουρκικών ΜΜΕ, ναι, εγώ κρατώ ένα μικρό καλάθι για δύο λόγους. Πρώτον, όπως αναφέρατε και εσείς κατά την εισαγωγή, έχει κατατεθεί μία παρόμοια τροπολογία από τον Ελληνοαμερικανό Πάπας, ναι, στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Η οποία πέρασε. Ακριβώς. Και δεύτερον και κυριότερον, ο γερουσιαστής Μενέντες προεδρεύει της Επιτροπής Άμυνας της Γερουσίας. Και ως εκ τούτου ίσως χρησιμοποιήσει ή μάλλον θα χρησιμοποιήσει το δικαίωμα της αρνησικυρίας, βέτο, την έγκριση του προϋπολογισμού. Άρα δηλαδή δεν θα πρέπει ακόμα να πανηγυρίζουν οι Τούρκοι. Υπάρχει ένας μακρύς δρόμος ακόμη για την διαπραγμάτευση καταρχάς του κειμένου του προϋπολογισμού, ναι, και κατά δεύτερον για την ψήφιση και κύρωσή του. Έχουμε δρόμο. Λοιπόν, ας έρθουμε τώρα στα δικά μας. Κοιτάξτε, η είδηση επί του πιστερίου είναι ότι κατά πληροφορίες ο Έλληνας Υπουργός Άμυνας θα δει το Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ. Μετά θα τον δει ή πριν ο αντίστοιχος ομολογός του της Τουρκίας, ο κύριος Ακάρ, και ενδέχεται να συναντηθούν στο περιθώριο της Συνόδου. Σας λέει κάτι αυτό? Ένα διάλογος σκοφών, κύριε Σαχίνη. Εμείς συνεχίζουμε τον επανεξοπλισμό μας παρά την κρίνια της Άγκυρας, και η Άγκυρα συνεχίζει το τροπάριό της περί δήθεν παράνομη στρατιωτικοποίηση των νησιών του Αιγαίου Πελάγους και ούτω καθεξής. Αφού δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή
η πρόθεση εκ μέρους της Άγκυρας να σεβαστεί το διεθνές δίκαιο και τις υπογεγραμμένες από την ίδια συνθήκες. Άρα συζητάμε και συμφωνούμε στο ότι διαφωνούμε. Ναι, μήπως όμως έτσι διασφαλίζουν το άλοθη η απέναντι πλευρά ότι εμείς είμαστε μια χώρα του διαλόγου και τα λέμε τα δίκαια και να ελάτε να κουβεντιά και έρχονται και δέστε πάμε και εμείς, δεν είμαστε αυτό. Από το θα σας κόψουμε το δάχτυλο του Μπαχτσελή μέχρι οι ατάκες χθες του Τσαβούσογλου οι απίστευτες, υπάρχει μεγάλη απόσταση το κάθομαι στο ίδιο τραπέζι. Ναι, βεβαίως. Γι' αυτό το λόγο και άλλωστε η Ελλάδα συζητά, όπως συζητούσε και παλαιότερα επί της καγκελαρίου Μέρκελ, ακριβώς για να μην προβληθεί η εικόνα της ως της αδιάλακτης. Μάλιστα. Δηλαδή συζητάμε, αλλά εν παραλλήλω συνεχίζουμε και τις συμμαχίες παύλα συνεργασίες και το κυριότερο τον επανεξοπλισμό μας. Και ποιος μετά τορπιλίζει τις συνομιλίες, η Άγκυρα. Δεν μου λέτε, ο Μπαχτσελή και ο Τσαβούσογλου, αλλά κυρίως ο Μπαχτσελή, χθες απείλησε να μας κόψουν τη ροή από τον ΤΑΠ που διέρχεται από το Αζερμπαϊτζάν, την Τουρκία. Ξεκινά από το Αζερμπαϊτζάν. Το ερώτημα είναι εφικτό, καλά αφήστε μας, είναι εφικτό, έχει τόσα πελατάκια το Αζερμπαϊτζάν γι' αυτό το λόγο. Θα ήταν μια αυτοκτονία εκ μέρους Τουρκίας. Δηλαδή δεν θα εκνεύριζε μόνο τη σύμμαχη χώρα, το Αζερμπαϊτζάν, αλλά και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Εν μέσω μάλιστα της Ουκρανικής κρίσης. Μεγάλο λάθος. Οπότε πάλι μια μπλόφα η οποία ακριβώς επειδή γνωρίζουν και στις Βρυξέλλες περί της μπλόφας αυτής δεν τη λαμβάνουν υπόψη. Μάλιστα. Τώρα, το επόμενο που θέλω να σας ρωτήσω, γιατί σήμερα τα πιάσουμε όλα. Υπάρχει αυτή η επίτευξη συμφωνίας μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου για την οριοθέτηση ΑΟΣ με την καθοριστική συμβολή των Ηνωμένων Πολιτειών και δι' του ανώτατου Συμβούλου για την Ενεργειακή Ασφάλεια των Ηνωμένων Πολιτειών, του κύριου Χονκστάιν. Ερώτηση. Κύριε Πλακούδα, επειδή ξέρω ότι διαβάζει και πίσω τις γραμμές, μπορεί αυτό το μοντέλο να μας το εμφανίσουν και εδώ, να έρθει ο κύριος Χονκστάιν και να πει, ακούστε παιδιά, για να μην τρώγεστε γιατί το ενεργειακό είναι, πάμε 50-50. Υπάρχει αυτή η άποψη και μάλιστα και ακόμα και σε εκθέσεις των think tanks της Ανατολικής Ακτής των ΗΠΑ, αλλά δεν έχει τύχει ευήκων ότων στο Προεδρικό Παλάτι στην Άγκυρα. Γιατί η Τουρκία δηλώνει τη σφάση Καζάν-Καζάν, αλλά επί της ουσίας δεν συμφωνεί και όχι μόνο δεν συμφωνεί, αλλά προχωρά και σε αυτές τις έκνομες ενέργειες, όπως το νέο αυτό μνημόνιο μεταξύ του Τμπάιμπαχ της Δυτικής Λιβύης και της Τουρκίας, κατά παράβαση ακόμα και το δικό χάρτη του ΟΗΕ. Άρα εδώ ο Λίβανος, παρά τις απειλές της Χεσμπολάχ ενός κράτους εν κράτη, υπέγραψε μια συμφωνία με το Ισραήλ, το οποίο δεν το αναγνωρίζει καν ως κράτος. Mm-hmm. Δεν έχει υπογράψει μια συνθήκη ειρήνης μαζί του. Και η Τουρκία, η οποία έχει δεσμευθεί για τις υπογραφές της σε συνθήκες ειρήνης της Λοζάνη και ούτω καθεξής και για τα πρωτόκολλα για την ενταξιακή διαπραγματευσή της για τις ευρωπαϊκές κοινότητες κτλ., δεν τη σέβεται. Άρα πώς θα συμφωνήσουμε σε αυτό? Εγώ, κύριε Σαχίνη, όμως δράτωμαι της ευκαιρίας αυτής για να αναφέρω το εξής. Ίσως ωφελήσει εμάς, δηλαδή τον ελληνισμό της Κύπρου, η συμφωνία μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ. Μέχρι πρότινος, η συμφωνία του 2007 για τον ΑΟΣ μεταξύ Κύπρου και Λιβάνου δεν είχε κυρωθεί από το Λιβικό Κοινοβούλιο. Και υπήρχαν δύο προβλήματα. Το πρώτο φυσικά είχε σβολά και το δεύτερο ο δάκτυλος της Τουρκίας. Πλέον αφαιρέθηκε. Το δεύτερο δάκτυλο της Τουρκίας και τρίτο, συγγνώμη, το Ισραήλ. Άρα το τρίτο και ίσως το πιο ουσιαστικό σύμφωνα με τους Λιβανέζους πρόβλημα αφαιρέθηκε. Γιατί πλέον γνωρίζουμε τα ακριβή όρια της ΑΟΣ του Λιβάνου και του Ισραήλ, άρα δεν πρέπει να κυρωθεί πλέον και από το Λιβικό Κοινοβούλιο η συμφωνία με την Κύπρο. Θεωρητικά έχετε δίκιο. Και τα εμπόδια. Το θέμα είναι ότι μιλάμε για μια χώρα, η Λιβύη, που είναι κάθε καρδιάς καρύδι, κάθε φιλής η ηγεσία και κάθε τάσης, ανατολικά, δυτικά, βόρεια και νότια, η άποψη. Σε αυτό το παιχνίδι, επειδή ξέρω ότι ασχολείστε με τα θέματα διεθνούς ασφάλειας, κύριε Πλακούδα, η Τουρκία παίζει ενεργητικά. Στηρίζει την κυβέρνηση
της Τρίπολης, παίζει όμως και με τη Βεγγάζη, παίζει και με τους φιλάρχους, έχει μια παρουσία παντού. Εμείς? Βεβαίως. Εμείς, κυρία Σταχίνη, είχαμε επενδύσει σε μια μονοθεματική ατζέντα. Δηλαδή, προκήρυξη των εκλογών στη Λιβύη το Δεκέμβριο του 2021, εδώ και τώρα. Και υπήρχε αυτή η γνώμη, η πεποίθηση, ότι δια του διαλόγου ίσως μεταπιστεί να συμφωνήσει ο Τπάιμπαχ της Δυτικής Λιβύης με την Ελλάδα και κυρίως την Αίγυπτο. Αυτό δεν συνέβη. Και όπως ανακαλύψαμε και εμείς και οι Αιγύπτιοι, καταχράστηκε έτσι της καλής θελήσεως. Τώρα υπάρχουν δύο επιλογές για εμάς. Η πρώτη επιλογή, συνεχίζουμε στον ίδιο δρόμο, αυτό του διαλόγου και της διπλωματίας, μήπως και μεταπιστεί ο Τπάιμπαχ, αλλά αυτός μάλλον έχει ήδη διαλέξει να μεταφέρει όλα του τα αυγά στο ένα καλάθι, αυτό της Τουρκίας, για να διατηρήσει την εξουσία του. Υπάρχει ο δεύτερος δρόμος, αυτός της δικής μας ουσιαστικά αναβάθμισης παρουσίας μας στην Ανατολική Λιβύη, δηλαδή ένα συνεταιρισμός, ένα partnership με την Ανατολική Λιβύη, ως ανάχωμα έναντι της Δυτικής Λιβύης. Και γιατί όχι, κυρία Σαχίνη, γιατί να μην μιμηθούμε και εμείς στην Τουρκία? Ανοίγει η Τουρκία μια στρατιωτική βάση στην Αλουατίγια? Κανένα θέμα να μην συζητήσουμε και εμείς περί μιας στρατιωτικής βάσης στην Ανατολική Λιβύη μαζί με τους φίλους και συμμάχους Αιγύπτιους. Ποιο το κακό? Εάν διαμαρτυρηθεί η Τουρκία, κανένα θέμα. Όταν θα εκενώσει αυτή τη Δυτική Λιβύη, θα εκενώσουμε και εμείς την Ανατολική Λιβύη. Καλή σκέψη σας. Αλλά εμείς δεν έχουμε λάβει υπόψη ότι ακόμη και άλλοι παίκτες ισχύως, κύριε Πλακουδά, αν κάνω λάθος με διορθώνετε, έχοντας αλληλοαντικρώμενα συμφέροντα, ασφάζονται. Οι Γάλλοι με τους Ιταλούς, οι Ιταλοί με τους Άγγλους για τη Λιβύη. Ισχύει, κύριε Σαχίνη, γι' αυτό το λόγο άλλωστε κεδρά η Τουρκία. Δρά σε ένα κενό. Μάλιστα. Και ως γνωστόν, η φύση απεχθάνεται το κενό. Σωστό. Βέβαια, πρέπει να σημειωθεί το εξής. Η Τουρκία προέβη σε αυτό το νέο παράνομο μνημόνιο με τον Τπάιμπαχ λίγες ημέρες μετά την εκλογή της κυρίας Μελόνι στην Ιταλία. Α, μάλιστα. Υπάρχει μια πολύ ισχυρή, έντονη αγωνία στο καθεστώς Ερντογάν ότι η Ιταλία θα διαλέξει το στρατόπεδο της Γαλλίας, Παύλα, Ελλάδας, Αιγύπτου στο Λιβικό. Και το οποίο αυτό ντύνεται με τον μανδύα κιόλας των εξοπλιστικών κιόλας. Μάλιστα, το κρατώ αυτό, γιατί μιλάμε και για κορβέτες εδώ, έτσι, στο Σωστά. ελληνικό ναυτικό. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα, έτσι για να βλέπουμε πως κουμπώνουν μερικά πράγματα στις διεθνείς σχέσεις και στη διπλωματία. Ωστόσο, οφείλω να σας ρωτήσω, κύριε Πλακούδα, στην Ελλάδα αναπτύσσεται μια συζήτηση η οποία έχει αντιτιθέμενες απόψεις. Η μία λέει ότι από τη στιγμή που το δίκαιο της θάλασσας δεν το απαγορεύει, να πάμε σε τμηματική επέκταση των χωρικών υδάτων, σε περιοχές που δεν ισχύει το κάζους μπέλι της Τουρκίας. Λες και η Τουρκία δίνει το μότο. Αν και η Τουρκία λέει ότι ισχύει παντού το κάζους μπέλι, όχι μόνο στο Αιγαίο, αλλά και στην Ανατολική Μεσόγειο και αλλαχού. Αυτό αφορά και την Κρήτη. Ένα το κρατούμενο. Και το, οι άλλοι που λένε ότι αυτά δεν γίνονται, παιδιά. Δίκαιο της θάλασσας, όταν μιλάς για οριοθέτηση, ανακήρυξη, οριοθέτηση ΑΟΣ, γίνεται ενιαία. Το ίδιο ισχύει και για τα χωρικά σου ύδατα. Θα το κάνω ακόμη πιο ειδικό. Στην Κρήτη αναπτύσσεται μια συζήτηση να πάμε ως αντίμετρο στην επέκταση των χωρικών υδάτων νότια και δυτικά του νησιού. Αλλά κύριε Πλακούδα, κοιτώντας το τουρκολιβικό μνημόνιο, το επίμαχο δεν είναι νότια και δυτικά της Κρήτης. Είναι ανατολικά που έρχεται 6 μίλια έως τα 6 μίλια η υποτιθέμενη παράνομη ΑΟΣ από πλευράς Τουρκίας. Άμα δεν πας από εκεί στα 6, στα 12, δεν κόβεις ούτε την τουρκική ΑΟΣ, γιατί για τη Λιβική ούτε κουβέντα. Εμείς προβήκαμε στην εξής αντίδραση τότε, στα πρώτα δύο παράνομα μνημόνια μεταξύ Λιβύης και Τουρκίας, συγγνώμη, Δυτικής Λιβύης και Τουρκίας, την μερική οριοθέτηση της ΑΟΣ μας με την Αίγυπτο, όχι ακόμα στην πλήρη οριοθέτηση. Άρα προστατευόμαστε θεωρητικά πάντα το ανατολικό τμήμα από τη μερική οριοθέτηση με την Αίγυπτο. Τώρα η συζήτηση περί της τμηματικής ή μη επέκτασης των χωρικών υδάτων, όπως ακριβώς αναφέρετε και εσείς, ορίζεται σε δύο σχολές σκέψης. Εγώ θα, επειδή δεν γνωρίζω τα διεθνούς δικαίους στον ίδιο βαθμό σε αυτά της διεθνούς ασφάλειας, θα σημειώσω μόνο το εξής. Η τμηματική οριοθέτηση
δημιουργεί ένα νομικό τετελεσμένο, το λεγόμενο δηλαδή νομικό προηγούμενο, το οποίο ισχυροποιεί ίσως το επιχείρημα της Άγκυρας ότι το Αιγαίο συνιστά μια ειδική περίπτωση. Άρα θα πρέπει προτού προβούμε στην οποιαδήποτε ανακοίνωση να συμβουλευτούμε με τους ειδικούς περί διεθνούς δικαίου και να προχωρήσουμε ανάλογα, να μην ισχυροποιήσουμε πουδενή την έολη επιχειρηματολογία της Άγκυρας περί του Αιγαίου ως ειδικής περίπτωσης. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα, κύριε Πλακούντα, εδώ? Ότι οι ίδιοι ειδικοί δεν συμφωνούν μεταξύ τους. Για να τα λέμε ανοιχτά στον κόσμο. Δεν συμφωνούν μεταξύ τους. Ούτε και στο δικό μου κλάδο συμφωνούμε. Ναι, αλλά εδώ υπάρχει μια κρίσιμη λεπτομέρεια. Έχετε δίκιο. Υπάρχει μια κρίσιμη λεπτομέρεια. Γιατί ακούω αυτή τη συζήτηση να αναπτύσσεται τρεις μέρες. Και εδώ σκοπός δεν είναι να πουλήσεις κάτι επικοινωνιακά στον κόσμο ότι κάτι κάναμε, αλλά να έχει ουσιαστικό βάρος και βάθος. Δηλαδή, αν φτάσαμε εκτός από τη σαλαμοποίηση της επέκτασης των χωρικών υδάτων και την ίδια αυτή σαλαμοποίηση να τη σαλαμοποιούμε και να λέμε νότια και δυτικά, αν ισχύει, μένει να το δούμε. Και όχι ανατολικά της Κρήτης. Μα το επίμαχο, επαναλαμβάνω, ως προς το τουρκο-λιβικό, είναι μέχρι πού φτάνει η ΑΟΣ. Εγώ δεν θα λέω η υφαλοκρηπίδα. Η υφαλοκρηπίδα θέλει να το λέμε η Τουρκία, είναι το γνωστό παιχνίδι. Με την Ελλάδα και την Κύπρο μιλάει για υφαλοκρηπίδα. Όλα τα άλλα τα λέει η ΑΟΣ. Ας το σκεφτούν λιγάκι κάποιοι. Και στην Ελλάδα, που γράφουμε για υφαλοκρηπίδα με την Τουρκία. Λοιπόν, φτάνει μέχρι 6 ναυτικά μίλια ανατολικά της Κρήτης. Αν εκεί δεν κάνεις έστω, ας προσχωρήσω στην άποψη, παρότι δεν συμφωνώ, τη θυμηματική επέκταση χωρικών υδάτων, αν δεν τα κάνει εκεί από 6-12, δεν μπλοκάρει την πλευρά τη τουρκική ΑΟΣ. Για τα νότια δεν το συζητάμε καν. Γι' αυτό το λόγο και εγώ σα ανέφερα, κύριε Σαχίνη, πρέπει να προσέξουμε να μην ισχυροποιήσουμε πουδενή την έολη επιχειρηματολογία τη Άγκυρα περί του Αιγαίου ω ειδική περίπτωση. Γι' αυτό το λόγο, εάν προχωρήσουμε στην επέκταση, α προχωρήσουμε όχι σε μια θυμηματική, αλλά σε ενιαία. Όμω, δεν πρέπει πάντα να σκεφτόμαστε ότι όντως στεκόμαστε επί τη βάση του διεθνούς δικαίου. Το διεθνές δίκαιο σε μια κρίση με ένα πλωτό γεωτρύπανο ή μια ναυτική αρμάδα της Τουρκίας νοτίως της Κρήτης δεν βοηθά. Εκεί βοηθά η ομή ισχύ. Αυτό που λέμε hard power, η σκληρή ισχύ. Η Ελλάδα προτού προβεί την οποιαδήποτε ενέργεια θα πρέπει να έχει εξασφαλίσει πρώτον την εξωτερική νομιμοποίηση, δηλαδή να γνωρίζουν άπαντες φίλοι και σύμμαχοι και εταίροι ότι η Ελλάδα δρά μόνο ως αυτοάμυνα για να υπερασπίσει τα κυριαρχικά δικαιώματά της. Και δεύτερον, η Ελλάδα δρά όχι μόνο για τις αποτροπής, του deterrence, αλλά και για το λεγόμενο εξάλληψη ή εξόντωση annihilation. Δηλαδή, κύριοι, στο Τσάνκαγια, εάν οδηγηθούμε σε μια κρίση, θα σας διαλύσουμε. Και δεν θα ανάψει μόνο το μέτωπο στο νότιο της Κρήτης. Θα ανάψει από Ριζοκάρπασο της Κύπρου μέχρι Εύρο. Σκεφτείτε το. Αυτό πρέπει να μεταδοθεί τη σπάση το μήνυμα. Είστε σαφείς. Θέλω να κλείσουμε το εξής, επειδή ασχολείστε με τα θέματα ασφάλειας και η ενέργεια διεθνούς ασφάλειας είναι από τα βασικά ζητήματα διεθνούς ασφάλειας και εσωτερικής ασφάλειας για όσους δεν το έχουν καταλάβει. Τις τελευταίες μέρες υπάρχει μια διελκυστίδα μεταξύ και Ηνωμένων Πολιτειών και Σαουδικής Αραβίας. Η μπάλα παίρνει και το Κατάρ και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα σε σχέση με τη συμπεριφορά τους στον ΟΠΕΚ Plus. Λέει δηλαδή η Αμερικανική πλευρά, εδώ βάλατε πλάτη στον Πούτιν. Απαντάνε οι άλλοι με τη δική τους επιχειρηματολογία. Πού βλέπετε να πηγαίνει η δουλειά? Δυστυχώς δεν υπάρχει μια αγάπη μεταξύ της διοίκησης Biden και των μονοκρατορικών καθεστώτων της Μέσης Ανατολής. Παρά έτσι την πυροσβεστική ενέργειά του τότε τον Ιούλιο στη διάσκεψη της Σαουδικής Αραβίας, δυστυχώς διατηρούν τις ισχυρές επιφυλάξεις τους έναντι του Προέδρου Biden, τα καθεστώτα εδώ, και έναντι του Ιράν και έναντι των πυρηνικών προγραμμάτων του Ιράν και έναντι των πληροξουσίων του Ιράν και γενικότερα έναντι της συμπεριφοράς τους. Άρα τα κράτη εδώ, κυρία Σαχίνη, έχουν αυτονομηθεί προπολού και δεν δρούν ως τσιράκια της υπερδύναμης όπως επί ψυχρού πολέμου. Και το διαπιστώνει έντρομα όχι μόνο η Ουάσιγκτον, αλλά το διαπιστώνουμε άπαντες στο πορτοφόλι μας. Μάλιστα. Είστε σαφείς. Στο πορτοφόλι μας. Εδώ δεν ξέρουμε αν είναι φυσικό αέριο ή πετρέλαιο. Το ένα ανεβοκατεβαίνουν. Μου λένε εδώ κάποιοι φίλοι, πείτε στον κύριο Πλακούδα ότι ο Λίβανος υπέγραψε με αμερικανική βεβαίως
διαμεσολάβηση με το Ισραήλ. Αντιδρά ο Νετανιάχου, αλλά μην ξεχνάτε ότι ο Λίβανος υπέγραψε έχοντας διαλυμένη την οικονομία του, άρα υποκαθεστώς πίεσης ουσιαστικά. Μα φυσικά. Γι' αυτό το λόγο κιόλας υπάρχει ίσως αυτό το παράθυρο ευκαιρίας τώρα, εξαιτίας της αποδυνάμωσης του Ιράν και ουσιαστικά της χρεοκοπίας του Λιβάνου και της αιμορραγίας της Χεζμπολάχ λόγω του Συριακού, μήπως κυρωθεί επιτέλους η συμφωνία μεταξύ Κύπρου και Λιβάνου. Μάλιστα. Άλλωστε η Κύπρος δεν συνιστά έναν αντίπαλο της Χεζμπολάχ ή του Ιράν. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία στο όνομα του αγώνα κατά του σιωνισμού και το καθεξής έναντι της Κύπρου. Καμία δικαιολογία. Στο διατάφτα, κύριε Πλακούδα, εξακολουθείτε με αυτές τις εξελίξεις να θεωρείτε ότι η Τουρκία είχε επιλέξει την τροχιά σύγκρουσης? Η Τουρκία, κύριε Σαχίνη, δρά μόνο στα σίγουρα. Δηλαδή, όπως και το 1974, όταν γνώριζε ότι δεν θα αντιδράσει η Αμερική και όταν υποψιαζόταν ορθώς, όπως απεδείχθη, ότι δεν θα αντιδράσει και η Χούντα των Συνταγματαρχών στην Ελλάδα. Άρα, η Τουρκία, όταν συναντήσει έναν τοίχο ή μία αντίσταση, σταματά. Το διαπιστώσαμε στη Συρία. Επί ένα χρόνο και ένα μήνα, επί 13 μήνες, ορίεται ο Ερντογάν, θα δείτε το Οθωμανικό Χαστούκι, θα έρθουμε ξαφνικά μια νύχτα, δεν έχει εισβάλει ακόμα. Δεν θα εισβάλλει ούτε τους επόμενους μήνες στη Βόρεια Συρία. Το ίδιο και με την Ελλάδα. Από το θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ στο. Μην εξοπλίζεστε, σας παρακαλώ πάρα πολύ, και μην παραβιάζετε τις συνθήκες. Από το θα μάθετε κολύμπι στο σταματήστε τις προβοκάτσιες και πνίγετε τους καημένους πρόσφυγες. Η Τουρκία γνωρίζει ότι αυτή τη στιγμή, εάν δυναμητήσει την νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ εν μέσω του Ουκρανικού πολέμου, αυτό δεν θα τύχει έτσι καλής μεταχείρισης από την Αμερική. Σπύρος Πλακούδας, θέλω να τον ευχαριστήσω. Καλημέρα, κύριε Πλακούδα, θα τα ξαναπούμε. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Χαιρετισμούς από το Αμπουντάμπι.